passive is so easy to stack with the auto reset, and you're just dead. So. Ο Μελόνικ εδώ πήγε να κάνει play. Ο Μελόνικ πήγε να κάνει play, αλλά είναι άχρηστος. Ενέμπα είναι ο χώρος που θα βρείτε κάθε παιχνίδι που αναζητείτε και θέλετε στην πιο μειωμένη τιμή της αγοράς. Στην Ενέμπα μπορείτε να βρείτε PSN κάρτες, Steam Games και άλλα πολλά παιχνίδια. Επίσης κάνουν και τρελές προσφορές ανά καιρούς και πέφτουν πολλές φορές κάτω 50% τα παιχνίδια, οπότε τρέξτε να προλάβετε. Και πατώντας το πρώτο link στην περιγραφή με την αγορά σας, με βοηθάτε πάρα πολύ στο κανάλι. Αυτά, πάμε στο βίντεο. Πήρε το βρώμικο του πίκο Άνταμε, πήρε τη βρωμιά του. Κοιτάξτε, γενικά εμάς ιδανικά, αυτό θέλουμε να πάει 1-1, ιδανικά αυτό το game. Ο Τσέκολα πήρε το Swain που είναι σπασμένο, το καλύτερό του είναι. Πήραμε Aatrox, Αφίλιος, όχι το Αφίλιος δεν μ' αρέσει γενικά, αλλά whatever. Το Darius εδώ είναι βρώμικο, το φοβάμαι πολύ, βασικά Darius Edge. Πω, τι βρώμια είναι αυτή ρε, παίζει τα βρώμικα ο Άνταμ ρε φίλε. Παίζει τα βρώμικα. Το ένα πιο βρώμικο από το άλλο είναι, μακάρι να πάει 0% Άνταμ, αλήθεια. Ρε Woulou μου λες πως κάποιοι streamers που δεν κάνουν τίποτα έχουν πάνω από 500 άτομα. Κοίτα brother, τι να σου πω, ξέρω εγώ I guess. Δεν ξέρω, αυτό με τα views πως πάει. Τι να σου πω, δεν ξέρω. But now he's come back towards those scaling mages once more, and you can see that actually at this point in time, this mid laner on BDS Academy. Λοιπόν, εδώ τι θα παίξουμε για να δούμε. Θέλω να δω το mid champion πάρα πολύ. Από Ricker. Για να δούμε. Lee Sin. Ο Ακαμπάνε παίζει σπασμένο Lee Sin. VS Edge δεν μ' αρέσει και πολύ ρε bro, έχει Trundle Open. Αλλά οκ. Το Lee Sin του είναι άρρωστο, αλλά εντάξει, οκ. Θα το δούμε. Ο Rihanna, αυτό το game υπάρχει potential να το πάρουν οι Game Board. Κοιτάξτε, αυτό το game αν δεν το πάρουν οι Game Board, λογικά πάει 3-0. Αν πάρουν ένα game θα είναι αυτό. Αλλά και πάλι είναι περίεργο, περίμενε λίγο, κάτι δεν είναι τόσο fix αυτό. Εδώ τώρα τι support θέλουμε από τους Game Board για να πάρουμε ένα game. Σίγουρα όχι Αμούμου. Σίγουρα όχι Αμούμου. Κάνα Λούλου, τώρα με αφίλιος Λούλου αυτά. Ρε φίλε, έχει μέσα Λούλου και Γιούμι και το αφήνουν. Το Λούλου μ' αρέσει εδώ για κάποιο λόγο. Αλλά δεν έχουμε καλό frontline μετά. Είναι και αυτό ένα θέμα. Καλά, όχι ότι θα έχουμε με οποιοδήποτε άλλο support. Κάναμε κανάλι στα εδώ. Δεν μπορείς να τα αρμέξεις αυτά φάση. Το κάρμα είναι κακό εδώ. Αλλά οκ, εντάξει, μπορεί να δουλέψει. Μηθραντήρ, πώς θα τα δουλεύει. And I like this adaptation that we saw because they were hard to manipulated. Woulou would give a lot of power to your Aphelios in the later stages of the game, but the Karma not only just give that AoE which will benefit the likes of that Aatrox. Θα το δούμε το game. Βασίζομαι στο Swain ότι είναι σπασμένο. Θα το δούμε, μάγκες. Θα το δούμε, εντάξει, θα το δούμε. But if the Lee Sin doesn't get momentum, it's gonna fall off, right? If you aren't leading in the bot lane, Sivir will eventually outvalue you. So I feel like Game would once again need to hit the ground running. So once again. Θα κάνεις τίποτα Wither Cup. Όχι, δεν θα παίξω. Το έχω πει. Βασικά το λέω σε κάθε stream ότι δεν θα παίξω. I mean, that's what we're going to say. Like, you guys wanted to kind of see maybe αυτό το game υπάρχει potential για Game World. Νιώθω ότι υπάρχει potential, θα το δούμε όμως. Θα το δούμε, θα το δούμε. Υπάρχει το potential, αλλά θα είναι και δύσκολο για εμάς. Απλώς γενικά το κακό με το να βλέπεις U-Master στοίχημα να παίζεις
της είναι ότι δεν είναι σε real time. Ό,τι βλέπουμε δηλαδή τώρα αυτή είναι στο 10 λεπτό μες στο game. Και αυτό κάποιες φορές δημιουργεί πρόβλημα στο τι θα παίξεις και τι cash out θα κάνεις. Αλλά άμα παίζεις με τον τρόπο που παίζω εγώ, δεν σε επηρεάζει τόσο πολύ. Σίγουρα επηρεάζει, αλλά δεν επηρεάζει όσο θα επηρεάζει κάτω από άλλες συνθήκες. Is that the level that Akavane has loaded into practice tool and clicked the gold button. Literally, it's just like, give me the gold, give me the lasagnas, let me see if this new scaling. Ο Βαλαδί μας είπε τώρα στο stream του Gamersloop ότι είναι το μόνο ελληνικό stream που επιτρέπει κανονικά streamer του Game και μπορεί άλλοι να βρουν τον πελάτη τους να έλεγε για σένα. Δεν ξέρω τι έλεγε γιατί δεν με νοιάζει καν τι εννοεί ο καθένας. Αν κάνω κάτι που δεν επιτρέπεται, εννοείται ότι ανά πάση στιγμή οποιοδήποτε μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μου και να μου πει ότι είναι λάθος κτλ. Και χίλια δυο ή να μου ανακοινώσει την ποινή ή οτιδήποτε. Οπότε σχέστηκα τι λέει ο καθένας στην αλήθεια. Δεν με νοιάζει καν. Άμα αυτό που κάνω δεν επιτρέπεται, πολύ απλά να μην με αφήνω να το κάνω. Είναι πολύ απλό. Γιατί με βάζει στο μπουρδέλο το link. 3-1 για BDS έχω βάλει. Καλά τρολάρω για να μην αρχίσει τίποτα. Δεν πειράζει και να τρολάρεις, άσε εγώ τα λέω. Κοίτα ο Άνταμ ο παλιοβρωμιάρης που κάθεται ρε φίλε. Θα πάρει κανένα kill level 1 τώρα. Θα ξεκινήσει με W να ξέρετε. Τώρα ο Μελόνικ εδώ έχει κάνει ένα mistake το οποίο βαριέμαι να το εξηγώ με το World Level 1. Α, όχι βασικά. Ναι, βασικά και θα περάσουν τα plane του παγκόσμιου. Θα το αναλύσουμε και αυτό. Ο Μελόνικ βλέπω να πεθαίνει level 1. Εντάξει, καλό trade έκανε ο Μελόνικ level 1. Απλά δεν είμαι σίγουρος ποιος πήρε το XP. Αν ο Μελόνικ πήρε XP από τα 3 πρώτα μήνων, αυτό δηλαδή. Ο Ίναξ του ζορίζει πολύ στο bot lane πάντως. Του ζορίζει αρκετά. Κοιτάξτε παιδιά, βασικά πιο μετά θα σας τα δείξω. Πιο μετά θα σας τα δείξω. Ίναξ μπρο όμως τρως level 1 turret shot. Δεν πάει έτσι. As a player to do this, in the LEC, in the LFL, you Masters as well. Adam has typically been this player that will take these annoying, strong 1v1 matchups in the top. Χάστο κανόν. Sometimes is leaving himself open to exploitation on that top side at the same time. And Sharon the Sejuani, not the best ability to impact this top lane early on, but at the same time, much like game 1, θα μπορούσαν dive εδώ στο bot. forcing Crowny and Odote under town. Αυτό που κάνει εδώ δεν είναι κακό. Θα πάρει και free scuttler μετά. Κάψε και το μικρούλι, ωραίος. Ο Άνταμ τι κάνει? Κλέβει το scuttler από τη Σέτζου. Οκ. Δεν το σκέφτεσαι αυτό το skin. Τα πιο πολλά skins στο Dubs είναι μαλακισμένα. Κοίτα, ο Άνταμ, επειδή είναι, να μην το πω, είναι πουστράκι. Βέβαια τώρα που τον είπα πουστράκι μπορεί να με απειλούν με μήνυση και θα καταστρέψω την καριέρα του επειδή τον είπα πουστράκι στο stream μου, όπως έγινε με τον κόμμα. Αλλά. Συγγνώμη, δεν εννοούσα ότι είναι πουστράκι, παιδιά. Δεν εννοούσα ότι είναι. Συγγνώμη, ζητάω συγγνώμη, ρε. Μου ξέφυγε εύκολα αυθόρμητα. Επειδή είναι πονηρό παιδί. Όχι, βασικά και αυτό είναι, μπορεί να μου βρετοπελά μου αυτό. Βρείτε μια λέξη, ρε φίλε, που να δηλώνει ότι παίζει πονηρά και πούστικα, αλλά να μην πω τη λέξη πούστικα και πονηρά. Και μην με τιμωρήσουνε. Τέλος πάντων, καταλάβετε τι θέλω να πω. Παίζει αυτά τα βρώμικα champs, άτροξους και ντάριους, τα οποία το Q τους το τρως ενώ είσαι out of range. Και είναι πολύ πονηρά αυτά τα champs. Τσέκολα, εκεί σε βλέπω να πεθαίνεις, μπρο. Ο Τσέκολα βλέπω να ρηφάρισε λίγο. Παίζει αυτά τα βρώμικα picks, φίλε. Τσέκολα, παίξει από την κάτω μεριά που έχεις Water μπρα. Όχι, τον βλέπω να πεθαίνει τον Τσέκολα. Δεν μπορεί, έχει Water από την κάτω μεριά και παίζει από την πάνω πάνω. Κοιτάξτε, όταν τελειώσει αυτό το game, που ελπίζουμε να πάει 1-1, είναι το τέλειο σενάριο. Θα κάτσουμε να δούμε κάποια στοιχήματα για το παγκόσμιο αν αξίζουν. Βλέπω το Μελόνικ σε λίγο να πεθαίνει μάλιστα. Βλέπω Μελόνικ Death σε λιγάκι.
monstered. Now you're looking at this early on into this game, Darius taking control of that top side, giving BS Academy a lot of ability to just look at that one side of the map and say, it's fine. And the thing is, Adam is so confident, he pulled the wave out to freeze him for the tower. Now Melonic is overextended. Akabane isn't coming down to help. If we see Shio get in, he is going to get spotted on the ward, so Melonic should be okay. Έκανε spot της Edge, καλό αυτό, I guess. If Adam gets on you, the passive is so easy to stack with the auto reset, and you're just dead, so... Ο Melonic εδώ πήγε να κάνει play. Ο Melonic πήγε να κάνει play, αλλά είναι άχρηστος. That was on a ward, it was just flash in, use your summoners, and it goes down. Now they are going to be able to teleport back to that lane, but Adam είναι άχρηστος ο Melonic. spilled blood in that top side, and we've seen a number of games in this tournament where one mistake in your wave πήγε να κάνει καλό play, αλλά τόλουσε, τέλος πάντων. We saw it from Scarface on Unicorns of Love Sexy Edition in the group stage, end the game versus Giants by one mistake in that Renekton versus Sejuani matchup. And in this Καριέρα φρουτάκια, όχι ρε, αυτά μαλακίες είναι, δεν μ' αρέσει καν. Άσε που πριν και το είπατε... Έλα ρε Ακαμπάνε, πιάσε και ένα κοινό που στάρουμε. Πριν που το είπατε ότι τα κύρωσαν αυτά στο Twitch, κάτι έγινε και βγήκε ανακοίνωση εχθές, πότε ήταν σήμερα, ότι απαγορεύονται κάποια συγκεκριμένα φρουτάκια, όχι όλα. Αυτά που είναι στην Αμερική επιτρέπονται, νομίζω κάτι τέτοιο δεν κατάλαβα. Και θα παιχτεί μου χαμπέτη με αυτό το πράγμα. Εν τω μεταξύ σκέφτομαι πολύ έντονα άμα πρέπει να γυρίσω στη mob πλατφόρμα αυτές τις μέρες. Το σκέφτομαι πάρα πολύ έντονα αυτό. Άμα πετύχει το έψιλον του, μπορεί να κάνει και κάτι, αλλά... Σκοτώσαμε στον bot, Αυτό το game, ρε φίλε, κερδίζεται από τον bot. Πολύ συνάψε τον Drake. Με 5 HP ρε μαλάκα. Καλά, ό,τι να είναι. Καλά, χάσαμε και τον Drake και πέθανε και ο Lee. Καλά, FF15 γρήγορο είναι. Γρήγορο FF15. Το flash πρέπει να σας πάρει. Ναι, αυτό προσπάθησα να κάνω, να του πάρει το flash. Απλά είχε αργά αντανακλαστικά ή ουσιαστικά πήγε να τον πετάρει με το δικό του ε. Ενώ θα μπορούσε να παίξει απλά flash στο flash. Και πήγε να το παίξει πουστικά. Επειδή το flash είναι instant, το ε του θέλει κάποιο, έχει casting time. Βασικά δεν έχει casting time, έχει time. Τέλος πάντων κατάλαβες. Οπότε έγινε κακουσία. Οι άλλοι εδώ χάνουν Drake σε 4 vs 2 situation πάντως. Δεν καταλαβαίνω πώς γίνεται αυτό. Ακαμπάνε δεν έπαιξε ποτέ smite. Έχει flash smite, δεν πάτησε ποτέ, θα χελάρει το smite. Καπετάει καλύτερα βλέπω που για να σφυρνώνει. Ρε, κοίτα, και στη mob πλατφόρμα να πάω, καταρχήν κατά κόσμο θα έχω, να ξέρεις. Δηλαδή πιστεύω πάνω από 300 άτομα δεν θα έχω και άμα έχω 300 καλά θα είναι. Αλλά το θέμα είναι ότι στη mob πλατφόρμα να πάω, όσο κόσμο και να έχω, λεφτά δεν θα βγάζω. Δεν θα αλλάξει αυτό το πράγμα. Ο κόσμος δεν πρόκειται ποτέ να με στηρίξει οικονομικά. Ούτως ή άλλως πλέον δεν είναι και δεν το προσπαθώ κιόλας πλέον, έτσι. Εδώ τι γίνεται τώρα. Οπα Rift παίρνουμε, εντάξει, ok, yes, not bad. Απλώς σκέφτομαι αν αξίζει να πάω στη mob πλατφόρμα από άποψη ποιότητας. Ότι, ok ρε φίλε, εντάξει, αντικειμενικά εντάξει, το Twitch ρε φίλε, θα είναι πάντα ο βασιλιάς στον stream. Όπως και να έχει. Έτσι. Και είδα τώρα και κάποιοι άλλοι streamers που έχουν πάει στη mob πλατφόρμα. Το Jilly είδα έκανε κάποια δοκιμαστικά streams, δεν κατάλαβα, τον είδα απλά ότι έκανε. Ο Jilly γενικά τα έχει πάει πάρα πολύ καλά στο τρόβο τόσους μήνες που είναι. Βασικά σχεδόν κλείνει χρόνο σε λίγο, ξέρω εγώ. Και τα έχει πάει πάρα πολύ καλά. Δεν ξέρω τώρα ποιοι άλλοι ακριβώς έχουν πάει, αλλά έχω δει κόσμο που έχει πάει. Και έχω αρχίσει να το σκέφτομαι κι εγώ. Τώρα απ' την άλλη δεν ξέρω, φίλε, ούτως ή άλλως δεν με νοιάζει. Το stream δεν μου δίνει τίποτα πλέον. Το κάνω πιο πολύ για το χαβαλέ μας, ρε παιδί μου. Αλλά το κακό είναι ότι δεν έχουμε ούτε αυτό. Γιατί, εντάξει, οκ, ξέρω εγώ, αγιάς. Ο Melonic είναι πιο πολύ HP από τον Adam. Έφυγε και ο Ενέλ και ο Αντίληψη, έφυγε ο Αντίληψη όντως. Έφυγε ο Αντίληψη, πλάκα κάνεις. Δεν το ξέρω αυτό, οκ. Καλά, ο Αντίληψη πάντα έκανε stream στη mob, ούτως ή άλλως. Αλλά άμα έφυγε γενικά... Renata is an exceptionally powerful champion. You are so squishy right now. If you Αν δεν είχαμε χάσει τον Drake, ρε φίλε, θα ήταν free game αυτό. Εδώ πρέπει να βγει η Herald στον bot και να τελειώνει το Glade.
Ρε Ακαμπάνε, άχρηστε, πώς χάνεις όλα τα smite γαμό. Άντε, Rift Herald και dive στο bot και λέει πάει 1-1, άντε. Πολύ gap στο bot πέφτει ρε φίλε, πάρα πολύ gap. Θα κάνει μαλακιά το ρόλι εδώ. Αυτό που πάει να γίνει εδώ δεν είναι κακό. Πολύ που εξαφανίστηκε ρε. Εντάξει, θα μπορούσε να βγει και καλύτερα. Το Rift Herald δεν το βγάλαμε ακόμη. Θα μπορούσε να βγει και καλύτερα αυτό το play. Αλλά οκ, I guess. Εδώ ο Νομπρός που ήταν πρώτος στα Βαλκάνια, οι υπόλοιποι τον πούλησαν. Τι είναι εσύ ήταν πρώτος στο Βαλκάνια, σε ποιον τομέα? Δεν πρέπει να κάνεις και τα δίκαια να τσιμπάς και από τις πλατφόρμες. Να τσιμπάω τι εννοείς? Στο τρόπο πλέον δεν βγάζω καθόλου λεφτά. Πόσα άλλα, να τσιμπήσω 0? Να τσιμπήσω 0 από τη μία και 0 από την άλλη. Και στο Twitch αν πάω, δεν νομίζω ότι θα έχω πάνω από 100 ευρώ το μήνα έσοδο. Οπότε δεν ξέρω, δεν έχει νόημα αυτό. Δεν το κάνω για τα λεφτά πλέον, bro. Το κάνω απλά γιατί εντάξει, έχω μάθει να κάνω streams γενικά για την παρέα, για να βλέπουμε κανένα game μαζί κτλ. Whatever I guess. Απλά σκέφτομαι αν είναι καλύτερα να πάω εκεί άσχετα με τα λεφτά, τα οποία θα είναι τα ίδια, δηλαδή 0. Και το σκέφτομαι πάρα πολύ. Πρέπει λίγο να συζητήσω και με τον τρόπο άμα επιτρέπεται αυτό που είναι υπέρπλησιο και αυτά. Ωραία, καλό αυτό, μάγκες. Θα πάει 1-1. Γενικά φαίνεται να έχει προοπτική το 1-1 εδώ. Φαίνεται να έχει προοπτική. Αυτό τώρα πώς έγινε ρε φίλε? Ο άλλος έκανε καλό flash και τον πέτυχε γάμο τη Ρίτο. Γάμο την Trash Ρίτο. Ό,τι να είναι. Εντάξει, δεν είναι κάτι απαραίτητα κακό αυτό εδώ, αλλά ο Λύσιν το Rift Herald το έχει βγάλει κάπου. Δεν το έχει βγάλει ακόμη. Όπου ο Ακαμπάνε είναι πολύ μυρωδιάς ρε φίλε. Πολύ μυρωδιάς. Αν θες business development plan για το stream PM, όχι δεν θέλω εδώ γιατί δεν αξίζει. Είναι σαν να έχεις καφετέρια στη μέση του πουθενά και να προσπαθείς να επενδύσεις αυτήν. Δεν θα το κάνεις γιατί δεν έχει νόημα, δεν θα σου φέρει ποτέ κέρδη. Ο αντίληψη έμεινε τελικά ή όχι ρε παιδιά, δεν έχω καταλάβει. Και αν είναι να πας στο Itch από τον επόμενο μήνα, πώς το βλέπεις? Δεν ξέρω ρε φίλε, κοίτα, με απασχολεί πάρα πολύ το θέμα του παγκοσμίου. Αυτό με νοιάζει εμένα αυτή τη στιγμή. Η αλήθεια είναι ότι αν πάω στο Twitch και το στριμάρω real time, που δεν επιτρέπεται κανονικά, θα βρω πιο εύκολα τον πελά μου στο Twitch. Ενώ στο τρόπο που είναι λίγο πιο γιόλο πλατφόρμα, πιο απομακρυσμένη, παίζει και να μην μου κάνουν πρόβλημα άμα τα στριμάρω το παγκόσμιο real time. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω? Θα είναι μεγάλη μαγιά για μας να στριμάρουμε το παγκόσμιο real time και να παίζουμε και τα σημεία μας τα καλά και αυτά. Θα είναι πολύ μεγάλο perk αυτό. Ενώ άμα πάω στο Twitch, φαντάζομαι ότι θα έχω θέμα εύκολα και ότι θα πρέπει αναγκαστικά να κάνω αυτό που κάνουν όλοι που βάζουν απλά χρόνο και ουσιαστικά δεν το βλέπουμε μαζί. Το βλέπω εγώ μόνος μου και το βλέπετε εσείς από άλλη οθόνη. Το οποίο μου φαίνεται πάρα πολύ σπαστικό και χαζό. Αλλά δυστυχώς έτσι είναι, όχι αγιές κτλ. Μάλλον το βλέπεις λίγο λάθος. Ναι, το βλέπω λίγο λάθος. Πώς γίνεται εγώ που ξέρω να το βλέπω λάθος και εσύ που δεν έχεις ιδέα να το βλέπεις πιο σωστά από μένα? Μπορείς να μου το εξηγήσεις αυτό? Sorry, μην το πάρεις ότι σου μιλάω απότομα, αλλά δεν καταλαβαίνω πώς γίνεται εσύ να ξέρεις καλύτερα από μένα σε αυτό το πράγμα που το κάνω άπειρα χρόνια. Ενώ πώς προκύπτεις αυτό δεν καταλαβαίνω. Γιατί εγώ κάνω λάθος. Ας πούμε πώς, πού είναι το λάθος που κάνω βασικά, αυτό ρωτάω. Αυτό δεν καταλαβαίνω ουσιαστικά. Τι ώρα είναι το παγκόσμιο? Όχι, δεν ξέρω, θα το ψάξω αυτό και θα σας πω. Κοίτα, αυτά είναι τα τελευταία games τώρα. Και είναι αυτό, semis, αύριο τα άλλα semis που θα προσπαθήσω και εκεί να τα στριμάρω, LDLC vs Heretics, και μετά είναι Finals και ο Master. Και μετά δεν έχει τίποτα άλλο, μετά είναι παγκόσμιο, το οποίο ξεκινάει πότε, Οκτώβριο, ούτε θυμάμαι πότε ξεκινάει. Ξέρω εγώ, δηλαδή θα κάνουμε ένα διάλειμμα πολλές μέρες αυτό το stream και τα λοιπά. Έχουμε μείνει 2 level πίσω στο mid.
demonic ascension coming out as we do have, you see on the top side of your map there, Adam moving in towards to try and make it hard for something here. This tower, half HP, but very difficult to really make this one stick onto the tower when you have got so much wave clear. But what I'll say is that Vρωμικα, really struggling in this mid lane matchup, right? Game 1, the Azir and the Ahri, not the most favorable matchup. Μετά τα Wolves πήγαινε το Twitch. Δεν ξέρω, πιθανόν να γίνει αυτό. Θα το δούμε πώς θα γίνει. Πρέπει να κάτσω λίγο να σκεφτώ κάποιους παράγοντες. Πιο safe να μείνεις πρόβαξη στην πράσινη πλατφόρμα λόγω του περιεχομένου που θες. Και εγώ έτσι το σκέφτομαι. Εμάς Κώστας είσαι λίγο μέσα στο μυαλό μου. Χορηγούς αν είχες ποτέ? Χορηγούς γενικά είχα λίγες στιγμές σε όλα αυτά τα χρόνια που στρίμαρα. Σε λίγες στιγμές. Πολύ λίγοι χορηγούς. Συνήθως χορηγός ήταν η ομάδα που έπαιζα, που την προωθούσα ρε παιδί μου, όπως κάνουν πιο πολλοί ας πούμε. Και τα λοιπά. Αλλά να έχω εγώ δικούς μου χορηγούς, ίσως μόνο μια φορά έγινε αυτό. Ίσως μόνο μια φορά έκανε αυτό. Πρέπει να ανεβάσεις τις πολλές μέγιστες καθυστέρες στην έρημο, δουλέψω από την Ναι, εγώ δεν το έχω καταφέρει να το κάνω περίπου 6 με 7 χρόνια. Τώρα τι θα αλλάξει να το καταφέρω που είμαι στα χειρότερά μου. Ο κόσμος δεν με στήριζε οικονομικά στο stream όταν ήμουνα ο πιο highlighted Έλληνας παίκτης στην Ελλάδα και τους κατουρούσαν στα Βαλκάνια. Τώρα που είμαι ο τίποτας, πώς δεν έχει αυτό λογική τόσο. Εντάξει, το chain εδώ μπάγκαρε, I guess. Ο Μελώνη κάνει το one versus 2, δεν γίνεται λίγο το play. Γενικά, Steph δεν ξέρω τι έχει μυαλό, αλλά το stream δεν σώζεται. Είναι νεκρό. Θα έχουμε εξηγήσει στο παρελθόν αυτά πολλές φορές, ίσως δεν ήσουν και να ακούσεις τι και πώς, αλλά δεν σώζεται. Κάποιες ομάδες και να σπασάει τους παρελούστες. Αυτή τη στιγμή δεν αξίζει, είναι πολύ λίγα τα λεφτά. Δεν αξίζει, δεν βγάζει λεφτά από αυτό. Δεν έχει λεφτά εκεί. Σκέψω ότι όταν έπαιζα σε ομάδα που και έπαιζα σαν παίκτης και την προωθούσα στο stream, ένας από τους καλύτερους μισθούς που έπαιρνα ήταν γύρω στα 500 ευρώ. Φαντάσου να είμαι σε μια ομάδα χωρίς να παίζω. Πόσο θα μου δίνουν? Πάνω από 200 αποκλείται να μου δώσει κάποιος. Και αν δεν στη γνώμη μου είναι και waste αυτά τα λεφτά. Οπότε γιατί να το δώσει ο άλλος? Δηλαδή να ανοίγω streams κάθε μέρα για 200 ευρώ το μήνα δεν αξίζει καν. Τώρα θέλεις συζήτηση μεγάλη για να πάρεις και να δώσεις. Εγώ ρε μπρο 10 χρόνια έχω δώσει τα πάντα στο community. Τι άλλο να κάνω? Τι εννοείς να δώσω? Δεν έχω κάτι άλλο να δώσω. Έχω δώσει την ψυχή μου, έχω δώσει αυτό το πράγμα. Άσχετα ο κόσμος που δεν το εκτιμάει. Αυτό είναι άλλο πρόβλημα. Εγώ δεν έχω να δώσω giveaways και τέτοια. Εγώ έδωσα άλλα πράγματα στο community τόσα χρόνια. Αλλά η εκτίμηση είναι ότι έχουμε τώρα 130 άτομα. Τι θες να δώσω για να... Τι άλλο να δώσω? Δεν μου έχει μείνει και κάτι. Τι εννοείς? Και όχι μόνο στο community και στις ομάδες που έπαιζα, σε όλους. Αλλά ανοίγουμε καταθλιπτική ζήτηση, παιδιά. Κόψτε. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε back στο game. Λοιπόν, εδώ ωραίο engage από Τσέκολα. Flash full troll, αλλά ok, I guess fine. Ωραίο! Ναι! Δυνατό, the lady! Σόφαρη και ράσχεται νουμπά. Έλα, free break, μάγκες, free break. Push the mid wave in one more time, then move over. Despite the numbers advantage, they don't have the ult from Checolate. Παγκόσμια θα στριμάσει τα games που θα είναι 2 και 3 ώρα το βράδυ. Δεν ξέρω, θα δω πώς θα το κάνω. Άμα είναι 2 και 3 ώρα το βράδυ, μπορεί και να το στριμάρω. Δεν ξέρω. Μπορεί να αλλάξω το πρόγραμμα ύπνου μου και να το παίρνω σε ρί και να φεύγω 7 η ώρα το πρωί στην πρακτική στο σχολείο που θα είμαι. Μην μας κάνει ο Άνταμ κάνα 5 και λυκή. Ναι, αλλά όλα αυτά δεν είναι worth, γιατί δίνουμε πολλά για να πάρουμε απλά ένα kill. Δίνουμε free break ενώ σκοτώνουμε. Καλά, ό,τι να είναι μαλάκα.
Ένα iPhone 13 δώσε. Όχι αδερφέ, δεν είμαι εγώ τέτοιος. Δεν ψήνομαι να δίνω δώρα για να μαζεύω κόσμο. Όποιος θέλει να έρθει εδώ είναι για να δει το stream, όχι για να πάρει giveaway. Δεν ψήνομαι. Και τι, για να εκμεταλλεύεται ο άλλος το giveaway που θα κάνω το τζάμπα. Που έκανα ένα giveaway πριν καιρό στο Instagram. Ανέβηκα 800 follows και μέσα σε 2-3 μήνες μετά έπεσαν 500 τα follows. Δηλαδή όσοι μπορεί πιθανόν κάποιοι να μπήκαν μόνο για το giveaway και μετά να βγήκανε. Αυτό δεν κερδίζει τίποτα με αυτά. Ή τουλάχιστον εμένα μου φαίνεται ηλίθιο αυτό το πράγμα. Δεν μ' αρέσει αυτή η λογική. Όλα αυτά τα θεωρώ τέρμα ξυπασμένα και τέρμα τραγικά, ρε φίλε. Δεν είναι άποψή μου, όχι ότι σημαίνει ότι είναι αλήθεια αυτό που λέω, αλλά είναι άποψή μου. Μου φαίνονται πολύ άσχημα όλα αυτά. Είναι. Δεν μ' αρέσουν καθόλου. Όλοι οι Instagramers έτσι κάναν καριέρα, ρε φίλε. Κάτι τούνι και κάτι τέτοιο, όλοι αυτοί οι μουχαμπέντες και κάτι τα ανεμανίδες και όλοι αυτοί έτσι ανέβηκαν. Με giveaways και παπαριές. Που αυτό η λογική του giveaway είναι full cringe γιατί ξέρεις ότι δεν θα κερδίσει ποτέ. Μπαίνουν, ας πούμε, ανοίγει ένα giveaway για ένα άτομο και θα κάνουν συμμετοχή σε 700.000 άτομα. Καλύτερα να παίζεις Joker. Αλλά εντάξει, λειτουργεί για κάποιους. Για μένα δεν λειτουργεί ούτε αυτό. I guess it's fine. Οπότε εντάξει. Εγώ και giveaways ήθελα να κάνω μόνο στους subscribers, αλλά εντάξει δεν είχαμε και πολλούς, οπότε whatever θα ήταν. Αλλά γενικά μόνο subscribers αξίζει να κάνεις τις reviews γιατί είναι αυτοί που πραγματικά σε στηρίζουν. Οπότε έτσι πάει. Α, ηρωνικά το έπιασε, δεν το έπιασε, sorry. My bad. Βασικά ήταν οριακό, το έθεσες πολύ σωστά για να. Δηλαδή ήταν δύσκολο να καταλάβει κάποιος. Εντάξει, ο Ίναξ πέθανε εδώ. Α, οκ, ωραίος. Δεν το είδα αυτό. Κάθριν, τι έγινε κοπελιά? Πού ήσουν? Πλάκα μου κάνεις. Τι έκανες, δυνάμωσες τα μουσκουλά? Μπράβο. Use their engage options between like the Sejuani, even just a moment like that, if someone walks up too far, you go for the shockwave, whereas for the side of game mode, I mean, they don't have as many. It's a lot more finicky to try and make like a Lee Sin engage work, especially when so many champions of BDSA can shut you down. But what we just saw in that mid lane is something that we've seen from 3 ώρες θα κοιμόμαστε. Ρε κοίτα, εγώ θα έχω καθημερινή πρακτική στο σχολείο που φαντάζομαι θα βγαίνω κατά τις 8 η ώρα. Άρα άμα τα games είναι 2-3, θα κοιμάμαι. Θα κοιμάμαι τι ώρα? Θα κοιμάμαι, πρέπει να ξυπνάω 2 το βράδυ, άρα θα κοιμάμαι γύρω στις 7 το απόγευμα. Θα κοιμάμαι 7 το απόγευμα, θα ξυπνάω το βράδυ, θα στριμάρω όλα τα games μέχρι το πρωί και από εκεί καπάκια κύριος θα κάνω τους και θα πηγαίνω στο σχολείο. Κάπως έτσι λέει κάτι. Ναι, μπες στο stream να δεις το replay τι είπα. Δεν ξαναλέω τέτοια πράγματα, εντάξει. Άντε γεια ρε, άντε γεια. Άμα το κλείνεις μετά τα μιλάμε για γυναικοκτονία στην Πότσαρη. Αυτό που είπες αυτό το βράδυ. Τι και εσύ? Θα βρω τρόπο, θα βάλω υπομονωτικά και τέτοια. Από εδώ και πέρα τις αποθήκες θα τις μαζεύουμε, δεν θα τις πετάμε. Κάθριν μου, η ζωή είναι οριακή πλέον. Ζούμε δύσκολο, θα ζούμε το χειρότερο χειμώνα μετά από το χειμώνα του 42 που είχαμε καταρχεί. This loops into a point you were making earlier about how committed do you have to be to an engage. BDS Academy, they have more tools to this. It's hard to land the engage. On game mode, you need to throw Lee Sin into the fray. Ωραία, τώρα βλέπω game όμως και είναι να έχει πιαστεί. Και πέθανε, εντάξει, 2-0. Εντάξει, οκ ρε, ο Ίναξ δεν τον τρέχει πολύ γάμο το μπουρδέλο μου. Εντάξει, BGOP μαγιές. BGOP, ο Ίναξ δεν τον τρέχει και πάρα πολύ, I guess it's fine. Από Οκτώβριο θα πηγαίνει σχολείο, ναι ρε. Για μένα λέω 400. Μια χαρά βγαίνει ρε μπρο, μια χαρά βγαίνει. That is something to take into account because μια χαρά βγαίνει το πρόγραμμα, μπράβο. This is too early to capitalize and the health bars were too low to turn it into a Baron. So yeah, it's a good fight, but the objectives that come after will be the big question mark for here in Axe.
even with the Gale Force, the fact that Adam gets onto him, just delete it immediately. And actually that fellow was a big part of the Λες lead. πηγαίνει για 3-0. Well, actually go back into live after this. You'll see Κοίτα, that έχω το vibe ότι θα πάρουν ένα game. Fellaros has been held to Η account. Game War. Έχω αυτό το vibe, αλλά αυτό δύσκολο το παίρνουν γιατί το έχουν πετάξει full το lead που είχαν. Fourth time there, Shio now actually no longer got his smite to keep himself healthy, so they might try and just burn him out, but they don't really have the damage here just yet. Shio trying to make sure he can get over with the Arctic Assault, but they flash in front of him, trying to put it, but Crownie's just untouched in the backside of this, and then the rest of BDSA are hungry, hunting for blood, apprehended, taken away from their families and forced into just absolute terror right now by Adam. Adam is just moving forward with Shio saying, you cannot touch us. Shio actually might be low. He's gone down. Can he get the execute? Yes, he can. Gets the reset. Καλά, η Game World είναι And σαν they will κατά be able to παίζουμε. pick up that dragon. I mean, Πω even βασικά though αυτή η they make the BDC wrong είναι choice, άξιτη ρε the φίλε, αλλά BDSA κάποια μερικά are τους βγαίνουν τα sweep it up. game. Λέτε να μην πάρουν κανένα Game World, δεν ξέρω. Έχει αρχίσει να γίνεται πολύ πονηρό το Best of 3. Ένα game θα το πετάξουν ρε φίλε, δεν ξέρω, ένα θα το πετάξουν πιστεύω. Yeah, and I'm gonna be real, in this situation, committing onto the Sejuani, this feels desperate from Game World. Γενικά αυτό το 2-0 σενάριο είναι πάντα πολύ σπαστικό. But they commit so much. Committing flashing to block the Arctic Assault just means you're now going to get shredded by Crownie. And if you get stuck in a pit against all these AoE tools from BDSA, you'll get shredded. And we kind of saw that happen here. It's a bit of a hallmark of modern League of Legends, though, in terms of you got to kill the smite, got to kill the jungler. It's a very juicy target to see. Δεν νομίζω να είχαν λέει. From their team, Πάλι have the ηρωνεύεσαι. ability to skirmish to set up, but you are not far enough ahead enough to go Με for these ποδήλατο. plays and for them to not Ενδιαφέρουσα ερώτηση, έχει πολύ νόημα. Με πατίνι αδερφέ, θα πάρω ηλεκτρικό πατίνι να στηρίξω λίγο την Τέσλα. Κοίτα, έχει πάει ήδη 2-0 αυτό το cringe game. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα τι γίνεται μάγκες. Τώρα γίνεται μουχαμπέτι εδώ. not just prove themselves, but kind of almost redeem themselves, kind of reprove themselves. Big play. Yeah, Chekalad just get apprehended, which is going to force back the Dragon's Rage kick. Λοιπόν, έχει πάει ήδη 2-0. Είμαστε 10 λεπτά πίσω. Κοιτάξτε εδώ τώρα τι γίνεται. Δείτε εδώ πώς πάει το παιχνίδι τώρα. Λοιπόν, μπορούμε να κάνουμε cash out και να πάρουμε πίσω τα λεπτά μας από το 1-3. Αλλά αυτό θα το κάνουμε όταν δούμε το draft. Το οποίο draft, επειδή δεν το έχει τώρα η πράσινη για κάποιο λόγο, επειδή το παίζει, δεν ξέρω γιατί, πρέπει να το δούμε από ένα άλλο site. Τι είναι αυτό, ρε? Πρέπει να το δούμε από ένα άλλο site, το οποίο λέγεται Early Game. Μισό λίγο να το βρω. Γιατί το βρίσκω. Early Game δεν είναι. But not fast enough to catch up with everybody. He does pick up 3 kills for his team, and this game feels all but done. I mean, I think that Darius with the Renata W charging at you just feels so terrifying. What is the shield from the Orianna? Yeah, all the movement speed they have, the Ghost as well, the Deadman's, there's just no real option in return. And I mean, look at the confidence Adam has here, right? Into a Swain, you're stepping up in melee range. Το βρήκα και ένα early game λέγεται. Λοιπόν, θα πάμε σε αυτή την πλατφορμίτσα εδώ, η οποία δεν είναι real time, αλλά είναι περίπου 5 λεπτά πίσω. Εδώ τώρα είμαστε 10 λεπτά. Ωραία. Εδώ πέρα. Έτσι. Και εδώ θα δούμε πιο νωρίς το draft. Και από το draft θα κρίνουμε τι θα παιχτεί στο Map 3. Θα το δούμε πιο νωρίς από ό,τι θα το δούμε εδώ. Αλλά μόνο το draft. Βασικά όλα τα βλέπεις, αλλά το draft είναι αυτό που μας νοιάζει. Για να δούμε αν κασάρουμε το 1-3. Οπότε πρέπει να δείξουμε λίγη υπομονή τώρα και να ξεκινήσει το επόμενο game και τα λοιπά. Ιδανικά μας βολεύει να το δείχνει η πράσινη που είναι real time, αλλά αυτή τη στιγμή που δεν είναι, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι τώρα. Άμα πάει 2-0 το cash out θα δίνει λιγότερο. Ναι, δίνει λιγότερο, αλλά παίρνεις αρκετά μεγάλο ποσό από το χρήματα που έβαλες. Χάνεις λίγα δηλαδή. Και μετά έχεις την ευκαιρία αυτά να τα ξαναπαίξεις σε κάτι πιο σίγουρο.
Σίγουρα σπρώχνω. Κατάλαβες, αυτή είναι η λογική πίσω από όλο το σκηνικό. Απλώς πρέπει... Κοίτα, κατά πάσα πιθανότητα θα πάει 3-0, αλλά επειδή ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να γίνει. Εντάξει. Κατά πάσα πιθανότητα πάει 3-0, δηλαδή. Τώρα ας πούμε μπορώ να τα βγάλω όλα. Θα σου πω, κοίτα, μου δίνει νικητή χάρτη 3 BDS 1,5 απόδοση, είναι χάλια, δεν μας αρέσει καθόλου αυτό. Το 0-3 είναι 1,45 και αυτό δεν, γενικά, γενικά δεν ξέρω αν αξίζει κάτι να παίξουμε στο επόμενο game.